σταματώνουν στις αθλητικές σελίδες της ειδησιογραφίας και στην παρουσίαση του βιβλίου 8 δεκαετίες ΠΟΑ, ένα αληθινό μικρασιάτικο παραμύθι με τη στήριξη της περιφέρειας, το οποίο έχει γράψει ο αθλητικογράφος εδώ ο δικός μας, ο Γιώργος Μιμίκος. Γιώργο, καλημέρα. Καλημέρα. Καλημέρα στο πατριωτάκι μου, να μου επιτρέψει να πω. Γιατί το ατσαλένιο μας συνδέει και τους δύο. Ναι, αλήθεια μεγάλη είναι αυτή. Οι ρίζες οι μικρασιάτικες και για τους δύο. Που εντάξει, περηφάνεια νιώθουμε γι' αυτό. Καλό ταξίδι σου εύχομαι να είναι το βιβλίο σου. Σε ευχαριστώ πολύ, Αγγέλα μου. 8 δεκαετίες που αγιά πήγαινε μας ένα αληθινό μικρασιάτικο παραμύθι. Τι εννοείς, πώς ξεκινάς και πώς μας βάζεις μέσα στην ιστορία και στο παραμύθι αυτό? Νομίζω ότι πραγματικά είναι ένα αληθινό παραμύθι και το λέω έτσι γιατί οι ιστορίες των προσφύγων μοιάζουν με ένα παραμύθι, γιατί τα παραμύθια δεν είναι πάντα ευχάριστα, αλλά είναι και αληθινές. Όπως γνωρίζεις πολύ καλά και εσύ και γνωρίζουμε όλοι όσοι έχουμε ζήσει κοντά σε αυτές τις γειτονιές του Ατσαλένιου, οι παππούδες, οι προπαππούδες ήρθαν στο Ηράκλειο πριν από 100 χρόνια, λέω είναι 102 χρόνια, κυνηγημένοι, ξεριζωμένοι, άλλοι άφησαν πίσω πατεράδες, άλλοι άφησαν πίσω μεγάλους αδερφούς, ίσως τα γυναικόπαιδα ήταν λίγο πιο τυχερά να σώθηκαν περισσότερα τότε. Υπάρχουν απίστευτες ιστορίες συγκλονιστικές που κάθε φορά που τις σκέφτομαι από αυτά που έχω διαβάσει και άλλα και από τις μαρτυρίες δικών μου, γιατί πρόλαβα προπαππούδες, προγιαγιάδες που ήρθαν από τη Μικρά Ασία, είχα αυτή την τύχη, αλλά τριχιάζω όταν σκέφτομαι. Έτσι κάπως δημιουργήθηκε το Ατσαλένιο, που μην ξεχνάμε ότι λέγεται επισήμως Νέες Κλαζομενές το προάστιο. Οι Νέες Κλαζομενές δεν είναι καθόλου τυχαία ονομασία. Όπως και το ότι το σήμα της ομάδας του ΠΟΑ είναι το αμπελόφυλλο και εξηγούμε. Οι Νέες Κλαζομενές ήταν η αρχαία περιοχή που χτίστηκαν τα σημερινά βουρλά, τα σύγχρονα βουρλά της Μικράς Ασίας, κοντά στη Σμύρνη. Είναι το μέρος από το οποίο ήρθαν οι περισσότεροι μαζί με κάποιους Αλατατιανούς, κάποιους Σμυρνιούς στο Ηράκλειο και πήραν τα οικόπεδα για να χτίσουν και να φτιάξουν τη νέα του ζωή στο σημερινό Ατσαλένιο. Το σήμα της ομάδας του ΠΟΑ, το αμπελόφυλλο, δεν δόθηκε τυχαία, Αγγέλα μου, γιατί το αμπέλι ήταν κάτι ιερό για τους Μικρασιάτες και ειδικά στα συγκεκριμένα μέρη, τα βουρλά, ήταν κυρίως αγροτική περιοχή. Μια αγροτική περιοχή βέβαια που δεν εμπόδιζε κανέναν να αναπτύξει και να μορφωθεί, να φτιάξει τη ζωή του, να καλλιεργηθεί. Και δεν ήταν τυχαίο ότι βουρλιώτης ήταν και ο μεγάλος μας ποιητής, ο νομπελίστας, ο Γιώργος Εφαίρης. Αλλά το αμπελόφυλλο λοιπόν μπήκε σήμα στον ΠΟΑ, γιατί όλοι αυτοί που τον ίδρυσαν είχαν έρθει από τα βουρλά της Μικράς Ασίας, κάποιοι από δύο ή τρία γειτονικά μέρη. Θεώρησαν ότι αυτό πρέπει να είναι το σήμα, γιατί από μικροί είχαν λατρεία στην καλλιέργεια. Μην ξεχνάμε ότι έδωσαν πάρα πολλά φώτα, έδωσαν τα φώτα τους και στους κριτικούς σε κάποιες καλλιέργειες στο Αμπέλ, για παράδειγμα στη Ζουλτανίνα. Ο ΠΟΑ λοιπόν δεν είναι μια τυχαία ομάδα, φέρνει από πίσω του, κουβαλάει όλα αυτά, τα οποία έπρεπε να μπουν σε ένα βιβλίο, σε παράλληλη σύνδεση με τις μαρτυρίες των παλιών παικτών, που ευτυχώς ξεκινώντας πριν 4 χρόνια περίπου να μαζεύω στοιχεία και να μιλάω με ανθρώπους, πρόλαβα στη ζωή κάποιους ανθρώπους από τους ιδρυτές που δυστυχώς σήμερα δεν είναι πια κοντά μας. Αλλά σήμερα στη σημερινή εκδήλωση, να μου επιτρέψεις να πω, Αγγέλο, ότι θα τιμηθεί η μνήμη τους, των ιδρυτών, η μνήμη των πρώτων ποδοσφαιριστών, θα είναι πάρα πολύ συγκινητικές οι στιγμές. Και αυτό που θέλω να πω είναι ότι η δική μου παρουσία και η παρουσίαση προτιμώ να περάσει σε δεύτερη μοίρα μπροστά στην ιστορία του ΠΟΑ, γιατί αυτό είναι που πρέπει να είναι στο επίκεντρο, παράλληλα και την ιστορία των Μικρασιατών, γιατί το βιβλίο, το δεύτερο του μέρος, είναι αφιερωμένο στη Μικρά Ασία, στους πρόσφυγες που ήρθαν στο Ηράκλειο, στο πώς δημιουργήθηκε το Ατσαλένιο. Είναι πάρα πολλά αυτά που υπάρχουν μέσα σε αυτό το αληθινό παραμύθι, γιατί είναι αληθινό γεγονός ότι το γήπεδο του ΠΟΑ δημιουργήθηκε πάνω στο παλιό γερμανικό νεκροτοφείο. Οι παλιοί Ατσαλενιώτες γνωρίζουν ότι ακόμα και τη δεκαετία του 80 που γινόντουσαν κάποια έργα, έτσι, στα έγκατα της γης βρίσκονταν στοιχεία που αποδείκνυαν
ότι εκεί ήταν κάποτε γερμανικό νεκροταφείο, για να μην δώσω παραπάνω λεπτομέρειες. Το άκουγα αυτό από τον παππού μου και με την γιαγιά μου, αν και γεννήθηκα και τα πρώτα χρόνια της ζωής μου εκεί μέχρι τα 17-18 τα πέρασα στο Ατσελένιο, δεν είχα την εικόνα αυτή, αλλά ο παππούς και η γιαγιά μου λέγανε ότι ακριβώς από κάτω είναι το νεκροταφείο. Ακριβώς, υπάρχει και φωτογραφία στο βιβλίο, πραγματικά συγκλονιστική θα έλεγα, έτσι, με τα γερμανικά μνήματα. Όπως επίσης υπάρχουν και ιστορίες ανθρώπων, το βιβλίο προσπάθησα να το κάνω μέσα από ιστορίες και διηγήσεις ανθρώπων, Αγγέλα. Υπάρχουν περίπου 50 άνθρωποι που μιλάνε μέσα στο βιβλίο, το 51 το έτος ίδρυσης του ΠΟΑ, οι οποίοι αναφέρουν πάρα πολύ σημαντικά πράγματα. Και υπάρχουν και ιστορίες που δεν αφορούν στην ομάδα αλλά στο προάστιο, από σημερινούς κατοίκους του προαστίου που από μικρά παιδιά έζησαν εκεί, μεγάλωσαν εκεί, και μάλιστα μου εμπιστεύτηκαν και το φωτογραφικό τους αρχείο, κάποιες οικογένειες. Υπάρχουν στοιχεία τα οποία πραγματικά όποιος θα διαβάσει θα εντυπωσιαστεί και θα πει «Μα δεν μπορεί να είναι αλήθεια αυτό». Και όμως είναι αλήθεια. Ένα παράδειγμα που θα πω είναι ότι ο Άγιος Νεκτάριος των Βριούλων, ο Άγιος Νεκτάριος των Μικρασιατών, είχε επίθετο, ήταν κατά κόσμον σκαφίδας στο επίθετο, ένα συγκλονιστικό στοιχείο, και η οικογένειά του είχε βαθιές ρίζες με ανθρώπους και συγγένεια με ανθρώπους που ζουν σήμερα στο Ατσαλένιο. Δηλαδή έχουν βρεθεί άνθρωποι που δεν το λένε φυσικά ψέματα, που μου είπαν ότι το γενεαλογικό του δέντρο συναντάει αυτό του Αγίου Νεκταρίου των Βριούλων, έτσι, που είναι επίσημα έγινε Άγιος από την εκκλησία μας, και μάλιστα στη Σύλαμο κάπου κοντά στη Πορτέτσα έχει χτιστεί και το εκκλησάκι του Αγίου Νεκταρίου των Βριούλων. Υπάρχουν πραγματικά συγγενείς του στο Ατσαλένιο, δηλαδή είναι ένα στοιχείο που ακόμα το βρίσκει κάποιος μέσα στο βιβλίο. Όπως επίσης να μου επιτρέψεις να πω, αυτό που με κάνει να καμαρώνω πιο πολύ απ' όλα μέσα στο βιβλίο αυτό είναι ότι έχω εντάξει το μικρασιατικό λεξιλόγιο από το Α μέχρι το Μέγα, με τη βοήθεια ενός σπουδαίου ανθρώπου και κληρικού, έτσι, ο οποίος είχε την καταγωγή, και θεωρώ ότι είναι ένα πολύτιμο κομμάτι μέσα στο βιβλίο, το πλέον πολύτιμο, έτσι, γιατί οι μικρασιάτες θα μπορούν να μπουν και να διαβάσουν και να θυμηθούν λέξεις οι παλιότεροι που τις έλεγαν οι πατεράδες τους, οι παππούδες τους, οι οποίες είναι, θα έλεγα, από το Α μέχρι το Μ, ιδιαίτερα σημαντικές, να τις ξέρουμε, να τις μάθουμε. Υπήρχε ιδιαίτερη διάλεκτο στη Μικρά Ασία. Και στο εξώφυλλο του βιβλίου, όποιοι μπορούν να το δουν, Αγγέλα, θα προσθέσω ότι υπάρχει ένας άνθρωπος που επίσης στο Ατσαλένιο οι μεγαλύτεροι τον γνώρισαν, ήταν και πολύ χαρακτηριστική μορφή. Λεγόταν Σαμψόν, ήταν ένας από τους ιδρυτές του ΠΟΑ. Ο Σαμψόν, ο οποίος σε όλη του τη ζωή και τα χρόνια που έζησε στη Μικρά Ασία, αλλά και στη συνέχεια όταν ήρθε στην Κρήτη και στο Ατσαλένιο, φορούσε πάντα τα μικρασιάτικα, δεν τα έβγαλε ποτέ από πάνω του. Μικρασιάτικη φορεσιά, μικρασιάτικα σαλβάρια όπως τα λέγανε, μικρασιάτικες μπότες για παπούτσια, μια χαρακτηριστική μορφή που υπάρχει η φωτογραφία του βέβαια και στα γραφεία του ΠΟΑ. Υπάρχει και στο εξώφυλλο, δεν θα μπορούσε να γίνει αλλιώς. Άρα λοιπόν μιλάμε για ένα βιβλίο που δένει τον αθλητισμό με τον πολιτισμό, έτσι. Νομίζω πως ναι, γιατί αυτά τα δύο θέλουμε να είναι μαζί, όσο και αν σήμερα υπάρχουν και τα άσχημα. Ο ΠΟΑ είναι μια ομάδα που το κάνει αυτό, μια ομάδα που δεν κοιτάζει μόνο το κομμάτι εντός γηπέδου και το καθαρά αγωνιστικό. Δεν είναι τυχαίο ότι έχει μια ακαδημία 500 παιδιών αυτή τη στιγμή, μία από τις μεγαλύτερες στην Κρήτη και μία από τις μεγαλύτερες στην Ελλάδα, μπορώ να πω. Οι γονείς δεν είναι τυχαίο ότι εμπιστεύονται τα παιδιά τους σε αυτή την ομάδα. Πραγματικά είναι μια ομάδα που έχει βγάλει και πάρα πολλά παιδιά ταλέντα που έχουν παίξει στη συνέχεια και στην εθνική και στο εξωτερικό. Και τελευταίο παράδειγμα σήμερα, ο Γιώργος Γιακουμάκης, σωστά, που είναι ποδοσφαιριστής της Εθνικής Ελλάδος, αναδείχθηκε από το ΠΟΑ και έχει πάρει μεταγραφή και μάλιστα με ένα τρομερά μεγάλο συμβόλαιο στο Μεξικό. Όλα αυτά είναι στοιχεία που αποδεικνύουν αυτή η ομάδα στο πέρασμά της πόσα πράγματα έχει πετύχει. Όσο για τον πολιτισμό, πρέπει να σου πω ότι ο ΠΟΑ έχει κοντά του όλους τους μικρασιατικούς συλλόγους και τους προσφυγικούς συλλόγους, και σήμερα αυτό θα αποδειχτεί. Θα είναι εκεί, θα είναι στο γήπεδο στην παρουσίαση του βιβλίου μου, η οποία θα πρέπει να πω, Αγγέλο, θα ξεκινήσει στις 5:30, και μετά το τέλος της παρουσίασης και των βραβεύσεων θα υπάρχει ένα κομμάτι καλλιτεχνικό με τραγούδια
από δύο παιδιά που πραγματικά έχουν πάρα πολύ ωραία φωνή, την Ευγενία Τόλη και τον Θεοδόση Αμπαζιάννη. Όπως επίσης υπάρχει και χορευτικό από το συγκρότημα των Αλαφωτιανών και νομίζω πως αξίζει τον κόπο, φυσικά είναι ελεύθερη είσοδος, αξίζει τον κόπο να έρθει ο κόσμος και ειδικά αυτοί που έχουν την μικρασιατική καταγωγή σήμερα, γιατί θα δουν πάρα πολύ ωραία πράγματα. Και όσο για τους φίλους του ποδοσφαίρου, θα δουν και φιλικό παλεμάχων που αόφη στο τέλος της εκδήλωσης, θα ξεκινήσει περίπου 8 παρά το βράδυ αυτό. Νομίζω ότι θα καλύψουμε τους πάντες, έτσι, ποδοσφαιρόφιλους, μουσικόφιλους, τους φίλους της Μικράς Ασίας και της παράδοσης. Αυτός είναι ο στόχος. Και βέβαια το πρώτο, η προτεραιότητα είναι να περάσει η ιστορία του ΠΟΑ από μπροστά μας. Και κρίνοντας αγέλα να πω και κάτι άλλο, έχω πει πάρα πολλά και μπορεί να κούρασα τον κόσμο, αλλά νομίζω πως είναι ωραία όλα αυτά που θα γίνουν. Επειδή αύριο είναι μια μεγάλη επέτειος για το ελληνικό ποδόσφαιρο, είναι αύριο η 4η Ιουλίου και συμπληρώνουμε 20 χρόνια από το μεγαλύτερο επίτευγμα του ελληνικού αθλητισμού, την κατάκτηση του Euro στην Πορτογαλία το 2004. Η εκδήλωση θα ξεκινήσει με τον σημερινό τεχνικό του Όφη να έρχεται στο γήπεδο του ΠΟΑ, τον Τραϊανό Βέλα, τον Κολοσσό όπως τον λέγαμε τότε που η εθνική μας έγινε πρωταθλήτρια Ευρώπης. Θα τιμηθεί ο Τραϊανός Βέλας για να τιμήσουμε την επέτειο του 2004, 4 Ιουλίου, 3 Ιουλίου είναι σήμερα. Και μετά θα ξεκινήσουν όλα τα υπόλοιπα. Βάζουμε την πρώτη προτεραιότητα σε αυτό και νομίζω πως εύλογα έτσι το κάνουμε. Και παράλληλα, έτσι, για να και όλα, και όλα τα υπόλοιπα τα οποία ανέφερες. Το ραντεβού λοιπόν στις 5:30 στο γήπεδο του ΠΟΑ, στο Ατσαλένιο. Δεν χρειάζεται να δώσουμε συστάσεις πού είναι, πώς κλπ. Είναι το μόνο εύκολο που μπορεί να βρει κάποιος με όλα τα υπόλοιπα τα οποία ανέφερες. Λοιπόν, 5:30 το ραντεβού. Να πω ότι μου κάνει την τιμή και πραγματικά θέλω να τον ευχαριστήσω ο Γιώργος Σαχίνης να είναι σήμερα στο πάνελ μου, όπως επίσης και ο Μανώλης Βαρδαλαχάκης που θα κάνει το συντονισμό, και να πω επίσης ότι ο ΠΟΑ μέσα στη δραβεύση έχει προγραμματίσει, και αυτό υπάρχει και στην επίσημη ανακοίνωση, τη βράβευση και της Crete TV που είναι πάντα κοντά και στον αθλητισμό της Κρήτης και στην κοινωνία γενικότερα. Μπορούσα να μην τα πω αυτά για το τέλος. Όλα να πάνε λοιπόν καλά. Ραντεβού 5:30 στο γήπεδο του ΠΟΑ. Δεν ξέρεις τι ώρα τελειώνεις, εφόσον το έχεις αποφασίσει, διότι υπάρχει και ο αγώνας των παλέμαχων του ΠΟΑ με τον Όφη. Και σε σένα προσωπικά, γιατί πραγματικά ο ΠΟΑ εμπνέει, νομίζω εσύ καταλαβαίνεις τι θέλω να πω, αλλά μένω μόνο σε αυτό, ότι ο ΠΟΑ εμπνέει, ότι όχι, και λέω πάρα πολύ απλά ότι εύχομαι το πόνιμά σου να είναι καλοτάξιδο. Αγγέλα μου, σε ευχαριστώ πολύ. Εννοείται πως και από τον αέρα του 984 θα ήθελα να σε προσκαλέσω, πως είσαστε όλα τα παιδιά του συγκροτήματος και οι συνάδελφοί μου, οι αγαπημένοι καλεσμένοι, καλεσμένοι μου. Έτσι βέβαια υπάρχουν και δουλειές και κάποιοι πρέπει να μείνουν πίσω, αλλά είμαι σίγουρος ότι θα με τιμήσουν αρκετά παιδιά και φυσικά και εσείς προσωπικά είστε καλεσμένοι μου. Θα χαρώ να σε δω. Σε ευχαριστώ πάρα πολύ για το βήμα που μου έδωσε σήμερα, γιατί είναι χαρά να μιλάω στο ραδιόφωνο μας, στον 984, για αυτό το δημιούργημά μου που πραγματικά με κάνει να αισθάνομαι πολύ όμορφα. Γιατί το πρώτο πράγμα που σκέφτομαι είναι ότι αυτοί οι άνθρωποι που είναι εκεί ψηλά, οι πρόγονοί μας που ήρθαν από εκεί, αν το έβλεπαν από κοντά θα ήταν περήφανοι σήμερα να βλέπουν ότι δεν τους ξεχνάμε. Αυτό και τίποτα άλλο. Να είσαι καλά λοιπόν, την καλημέρα μας. Καλημέρα.